Ο Χρήστος Σύρπος, γεννημένος στην Κωνσταντινούπολη το 1924, Θεσσαλονίκη, 1η Ιουνίου 1981, γνωστός στο κοινό ως Χριστάκης, υπήρξε διακεκριμένος Έλληνας λαϊκός τραγουδιστής και συνθέτης. Έγινε ευρέως γνωστός για τραγούδια όπως «Τα ταμπαγλαμαδάκια», «Θα ζήσω ελεύθερο πουλί», «Έμαθα πως είσαι μάγκας» και «Είναι το κρύο τσουχτερό». Παρόλο που γεννήθηκε στην Κωνσταντινούπολη, πέρασε τα παιδικά του χρόνια στη Δράμα, όπου εργάστηκε ως υδραυλικός. Με την ενθάρρυνση του ρεμπέτη Κώστα Καπλάνη, έκανε τα πρώτα του βήματα στον χώρο της μουσικής. Από το 1950 έως το 1967 τραγουδούσε ως δεύτερη φωνή και έπαιζε κιθάρα και μπαγλαμά, συνεργαζόμενος με μεγάλα ονόματα του λαϊκού τραγουδιού, όπως η Πόλη Πάνου και η Γιώτα Λίδια. Μεγάλη επιτυχία γνώρισε στα τέλη της δεκαετίας του 1960 με το «Να χαρείς τα μάτια σου καλέ» και ακολούθησαν επιτυχίες όπως το «Έμαθα πως είσαι μάγκας», «Η γάτα», «Θα ζήσω ελεύθερο πουλί» και «Στις ταβέρνες τριγυρνάς». Με τον ιδιαίτερο κοφτό τρόπο ερμηνείας του, καθιερώθηκε ως ένας ξεχωριστός ερμηνευτής, αποκτώντας τον τίτλο του «Έλληνα Τζόνι Χαλιντέι». Μετά τη μεταπολίτευση, το μουσικό τοπίο άλλαξε και ο Χριστάκης σταδιακά βρέθηκε εκτός προσκήνιου. Στις αρχές της δεκαετίας του 1980 τραγουδούσε σε ένα λαϊκό κέντρο στην Καβάλα για τα προστοζήν όταν υπέστη εγκεφαλικό επεισόδιο. Απεβίωσε την 1η Ιουνίου 1980 ένα στο Ίκα Θεσσαλονίκης και τάφηκε στη Δράμα.